Μια φορά και έναν καιρό σε ένα δάσο μακρινό είχε το εργαστήρι του ο Πασχαλινός λαγός. Ετοίμαζε ο λαγός τα πασχαλινά αυγά για να τα δώσει στα παιδιά του χρόνου. Βοηθοί του λαγού ήταν οι πασχαλίτσες που βάφανε τα πασχαλινά αυγά. Σήμερα που οι πασχαλίτσες έβαφαν τα αυγά, φύσηξε ένας δυνατός αέρας και τα έριξε όλα κάτω και έσπασαν. Ο λαγός άκουσε το κρακ, μπήκε μέσα στο εργαστήρι του και είδε τα αυγά σπασμένα και τρόμαξε. Τώρα τι θα κάνουμε, είπε ο λαγός. Το Πάσχα έχει 2 εβδομάδες. Λάγε μη στεναχωριέσαι, του είπαν οι πασχαλίκες. Θα καθίσουμε όλοι μαζί να βρούμε μια λύση. Σκέφτηκαν να πάρουνε καινούρια αυγά από τις κότες. Επειδή δεν μπορούσαν να τα κουβαλήσουν μόνοι τους, πήραν τηλέφωνο όλα τα ζώα του δάσους για να τους βοηθήσουν. Οι αρκούδες πήγανε στις κότες να φέρουν αυγά. Οι κουκουβάγιες φέρανε χρώματα. Οι σκύουροι έκαναν τις ουρές τους πινέλα. Τα πασχαλίτσες βάζαν τα αυγά. Όλοι οι λαγοί ήρθαν να βοηθήσουν να κουβαλήσουν τα αυγά. Πήγαιναν να τα μοιράσουν τα σπίτια. Την επόμενη μέρα ήτανε Πάσχα. Τα παιδιά ξύπνησαν και βρήκαν κάτω από το μαξιλάρι τους τα πασχαλινά αυγά. Χάρηκαν πολύ και πέρασαν πάρα πολύ ωραία το Πάσχα.